Σταματήστε, βρε, σταματήστε. Θα μας πάρει χαμπάρι όλος ο Μαχαλάς. Να μας πάρει. Να μας πάρει. Να μας πάρει, μάλιστα, να μας πάρει. Βρε, θα με πείτε τι θέλετε από μένα και θα τρελαθώ εγώ μαζί σας. Να τη δώσει την αποζημίωση να χαθεί από τα μάτια. Τι λες, βρε, μάνα, να τη δω αποζημίωση τώρα που δεν πάει καλά και το μαγαζί. Να τη δω την αποζημίωση να πάνε την κάνει πρίκα. Να τη δω και στο χασάπι το Παναγιώτη που κάθεται πέντε από το σπίτι που κάνει σαν τρελός για αυτήν. Γιατί εδώ που τα λέμε μου πεις όχι, είναι πολύ ωραίο κόλλητσι. Έτσι είναι οι ωραίες. Όχι, σαν και εσένα είναι ωραίες. Δεν τρέπεσαι, βρε, δεν τρέπεσαι να λες την αδελφή σου άσχημη. Αν εσύ βρε αδελφός πρόβα λες την αδελφή σου άσχημη, τι θα πει βρε ο ξένος κόσμος. Εγώ την είπα άσχημη, εκείνη με είπε την Κική άσχημη. Γιατί Κική βρε χαμαλώνουμε τώρα. Τι μας κόφτει εμάς για την Κική. Εμείς την αποζημίωση να τη δώσουμε να φύγει να ησυχάσουμε. Τι λες, ρε μάνα, πολύ έξυπνησε. Να τη δω εγώ την αποζημίωση να την πάρει πρίκα ο Παναγιώτης, ο Χασάπης. Και τι σε κόφτει βρε σένα. Πώς δεν με κόφτει, δεν την παντρεύομαι καλύτερα εγώ να τη δώσω και την αποζημίωση. Τι είναι ρε μάνα πάλι. Μαμά, τι έπαθες καλέ μαμά. Δεν τρέπεσαι βρε. Δεν τη λυπάσαι τη μάνα μας λίγο. Έλα βρε μάνα, αστεία το παγώ τώρα για παντριές είμαι εγώ. Μικρός θυμάσαι πρώτα να μεγαλώσω κομμάτι. Να μεγαλώσεις, να μεγαλώσεις. Ναι, να μεγαλώσω πρώτα να βγάλω και μουστάκι και ύστερα. Μη κοροϊδεύεις ευτύχε, μη κοροϊδεύεις, μικρός είσαι ακόμα. Να μεγαλώσεις κομματάκι να πήξεις το κεφάλι σου. Να βρω μια καλή κοπέλα, να έχει και δυο φράγκα που λέει ο λόγος. Όχι σαν κι αυτή την ξεβράκωτη. Καλά, άντε. Να το ξέρεις ευτύχε. Άμα δεν φύγει αυτή από το μαγαζί, εγώ θα πεθάνω. Άμα φύγει αυτή θα πεθάνει αυτός. Κατάλαβα, είτε φύγει η Κική από το μαγαζί είτε όχι, εδώ μέσα δεν τη γλιτώνουμε την κηδεία. Άντε βρε. Σούσμε, Ούρσους λέμε αδικιόνα να μη σ' έρθει.